Γενέθλια του Μπέι, πες κάτι. Μπορεί να είσαι νέος, να είσαι λίγο χαζούλης και να έχεις και αγαπημένο μηνοξύ, αλλά εμείς αγαπάμε. Εσύ και τον Μπέι. Λοιπόν, Βασίλη, χρόνια πολλά, με τα εκατοστήσεις από την εθνική. Όσο χρόνο και να γίνει, μην σταματήσεις να βλέπεις κόμικ, να βλέπεις ταινίες, να ασχολείσαι με τα μάτια αυτά. Είσαι θεός, ναι, ξέρετε. Πες και εσύ χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, Βασίλη. Πες κάτι για τον Μπέι. Χρόνια πολλά, Μπέι. Γεια σου, Μπέι. Λοιπόν, Βασίλη, χρόνια πολλά. Σ' αγαπάμε πάρα πολύ. Δεν. Γιατί είσαι ένας... Ναι. Χρόνια πολλά. Λάθος. Πάμε να το σπίτι μου. Θα σας δώσω ένα λεπτά. Ξέρουμε ότι από εδώ και πέρα θα ήθελα να πάω να το δώσω να πατήσω το βράδυ, να το εγκαινιάσω το τρέβει. Ναι. Παλικάρικα δικά σου. Φιλιά, χρόνια πολλά. Καλή χρονιά, ευτυχισμένος ο καινούργιος χρόνος. Χρόνια πολλά, Μπιλ. Καλές δουλειές και να καλό περνάς. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Αγαπημένο μου, συγχαμένο σύγχα. Όπως ξέρεις, γιορτάζεις. Και εννοείται ότι δεν μπορείς να γίνεις 21 πριν σου το επιτρέψω εγώ. Λοιπόν, στο επιτρέπω. Να είσαι πάντα ευτυχισμένος. Βασικά, αφού με ξέρεις είσαι ευτυχισμένος. Να είσαι πάντα υγιής. Που άμα με χάσεις δεν θα είσαι υγιής. Να με χαίρεσαι. Να με δεις όπως ποθείς. Να σου κάνω γνιάρ. Να μου λες να κουνήσω την ουρά μου. Τι άλλο. Στο επόμενο σπίτι που θα κάνεις, να έχεις και ένα σπίτι για τα δικά μου γεράματα, γιατί τώρα αυτό είναι σοβαρή παράληψη από το σπίτι σου στην Αλεξανδρούπολη. Να συνεχίσεις να είσαι το ίδιο σκοτεινό αντικείμενο του πόθου, εκεί στο Χάρβαρντ της Τράκης, πιστεύω. Jesus. Και τι άλλο. Και να μη σοβαρευτείς, γιατί σ' αγαπάμε έτσι που είσαι νούμερο. Αυτά, και χρόνια πολλά και να είσαι πάντα ευτυχισμένος και σ' αγαπάμε. Εδώ, αυτό. Και άμα έχω βγει πολύ νούμερο, άσε με, γιατί τέλος πάντων, εντάξει. Δεν μπορώ συνέχεια να με απαστράπτουσα, κουράζομαι. Χρόνια. Να ζήσεις, Βασίλη, και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις νότες στο φως και όλοι να λένε να ένας μάναρος. Λοιπόν, σε εύχομαι χρόνια πολλά. Καλά, ευτυχισμένα, γεμάτα ευτυχία, το είπα ήδη, χαμόγελα. Και φυσικά την αγαπημένη σου ευκολία. Καλά, την αγαπημένη σου σχολεία που την κάνεις όμως με ευκολία. Σε φιλάω πάρα πολύ. Σε φιλάω παντού, σε φιλάω με πάρα πολύ αγάπη. Σε εύχομαι τα καλύτερα. Σ' αγαπάμε όλοι, ή μάλλον καλύτερα αυτή η καρδούλα. Φιλάκια πάρα πολλά, ό,τι επιθυμείς. Σ' αγαπάμε. Ciao. Χρόνια πολλά, Βασίλη. Χρόνια πολλά, Βασίλη. Να τα καταστήσεις. Ciao. Hi, Bill. Γεια σου, Bill. Χρόνια πολλά, να τα καταστήσεις. Πολλά, ό,τι επιθυμείς. Ό,τι επιθυμείς. Να περνάς τέλεια, σ' αγαπάμε πολύ. Δεν μπορεί. Και τα... Χρόνια πολλά, Μπιλάκο. Άμα του λέμε χρόνια Και πολλά. στα 21 σου, πάλι τη ζωή δύσκολη θα σου πάρει. Θα μας βρεις μέχρι τότε. Ναι. Νάτος. Μαλάκα το σπίτι μου. Πολλά κάτω
σπίτι μου! Ας σκοπεύεις πολλά. Τώρα με το στο προηγούμενο αυτό. Δεν το έκανα. Εγώ δεν ήμουν. Κάτσε να πω και πάλι τώρα. Δεν τα παίζει! Θα μπει το πάλι χωρίς. Έτσι θα αγαπάμε. Γεια σου, Λακόρη! Γεια! Πολλά! Κατ! Γεια σου, Μπιν. Χρόνια σου πολλά, ό,τι επιθυμείς. Μ' αναγκάσαν να το κάνω αυτό, απλά εγώ πέραγα από εδώ, αλλά και σε γερόμαστε. Πάντα υγιέστατος και... Τραβάτε με τα το σκλέο. κοπέτζε είναι. Δώστε μου ένα μπι! Δώστε μου ένα γιώτα! Δώστε μου ένα λάμπα! Κι άλλο λάμπα! Ένα γιώτα! Δώστε μου ένα όμικρον! Χριστίνα Σίγμα! Χρόνια πολλά! Μπράβο! Σένα είπα cute. Για σένα, Μπιλ. Για σένα, Μπιλ. Λοιπόν, μπείτε αγόρι μου, άσε τις χαζές τώρα τις άλλες τις γλώσσες και άκου λίγο κανονική μουσική. We are Kyriakos Guitar Power and Asterios Papasteriou from ATR and Betsa can play this. 1, 2, 3. Μπίλιο, χρόνια πολλά, να είσαι πολύχρονος, να τα εκατοστήσεις, Να σε χαιρόμαστε, να γράφουμε γραμμά τις μουσικές, να παίζεις την πέταλα και τσάινα. να πάρεις την πέταλα. Να πάρεις την πέταλα. Τώρα γράφουμε το solo εδώ όπως βλέπεις, παραγωγική ημέρα. Ναι, εδώ σου έχω γράψει και τα μέτρα. Αυτό θα είναι το εξώφυλλο του άλμπουμ. Και ναι, τα λέμε στην Χρόνια πρόβα. πολλά και τα λέμε στην πρόβα αύριο και την Πέμπτη στον οδηγό. Έτσι, μπράβο. Πολλά ευχητά. Τέλειωσε το βίντεο! Yay! Ελπίζω να σου άρεσε πολύ. Και πρέπει να σου άρεσε γιατί έκανα πάρα πολύ κόπο να το φτιάξω. Σε πειράζω. Τέλος πάντων, θέλω και εγώ τελευταία να σου ευχηθώ. Χρόνια πολλά, πολύχρονος, να είσαι πάντα καλά, να έχεις πάντα χαμόγελο και να μου σπάς συνέχεια τα νεύρα, αν και το αγαπώ πολύ αυτό σε σένα. Από εκεί και πέρα σε εύχομαι πολύ αλκοόλ, πολύ metal στη ζωή σου, γι' αυτό keep drinking and drumming. Και εγώ θα είμαι πάντα εδώ για σένα γιατί αγαπώ πολύ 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 πολύ. Ναι. Και για να φύγουμε από το μελό, θέλω να σου πω ότι
δεν μπορούσαμε να κρατήσουμε πολύ κρυφό τελικά αυτό το βίντεο. Μία, το λάθος μήνυμα. Μία, το παλιό Facebook μας κάρφωσε, αλλά κάνε ότι είσαι αυθόρμητος και κάνε ότι δεν το ξέρεις για να είμαστε όλοι χαρούμενοι. Φιλάκια!